Γεια και χαρά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο από το κανάλι μας και σήμερα θα δούμε ένα από τα αγαπημένα μου τυριά κρέμα, το οποίο έχει σαν πρώτη ύλη τα Cassius. Είναι πάρα πολύ γρήγορη συνταγή, με πολύ απλά βήματα και πριν ξεκινήσουμε πάμε να δούμε γιατί να χρησιμοποιήσουμε Cassius και ποια είναι η θρεπτική τους αξία. Τα Cassius είναι πλούσια σε πρωτεΐνη, μονοακόριστα λιπαρά, υδατάνθρακες, φυτικές ίνες, ασβέστιο, σίδηρο, μαγνήσιο, φόσφορο, κάλιο, ψευδάργυρο, μαγκάνιο, χαλκό, σελήνιο, βιταμίνη C και σύμπλεγμα B, αντιοξυδοτικά όπως η λουτεΐνη και η ζεαξανθίνη. Τώρα, πάμε να δούμε μαζί ποια είναι η διαδικασία. Το πρώτο στάδιο είναι να πάρουμε 200 γραμμάρια Cassius ανάλατα και άψητα και να τα μουλιάσουμε για 3 με 5 ώρες. Αφού τα μουλιάσουμε, τα βάζουμε στο μίξερ και προσθέτουμε μέσα 1 σκελίδα σκόρδο για τα κακά πνεύματα, χυμό από μισό λεμόνι, 2 κουταλιές της σούπας διατροφική μαγιά, λίγο αλάτι, 1 κουταλάκι του γλυκού δεντρολίβανο και ξεκινάμε να τα αναμειγνύουμε με το blender μας μέχρι η υφή τους να γίνει κρεμώδης. Αν δείτε ότι δεν επιφέρει το αποτέλεσμα που θέλετε, προσθέστε λίγο νερό ακόμα ή και λίγο ελαιόλαδο για να γλιστράει. Αποθηκεύσετε σε ένα μπολ με καπάκι και θα το βάλετε στο ψυγείο. Μπορείτε να το φάτε εκείνη τη στιγμή, όμως όσο έχετε υπομονή και περιμένετε, τόσο περισσότερο θα δείτε ότι οι γεύσεις θα αρχίζουν να βγαίνουν και θα γίνεται όλο και πιο έντονες. Αυτή είναι η συνταγή, εύκολη, γρήγορη, απλή, μα πάρα απ' όλα πάρα πολύ γευστική. Καλή επιτυχία και καλή συνέχεια.